maceria e também a Franca. A gente precisa de novo também. Κοιτάξτε πόσο έχει σηκωθεί, Ναι, έχει σηκωθεί και καθίσει από την καινούργια. Η μεριά του Ναρκισμού καθίσει. Θα πρέπει και ώρα να βαλίσω. Τόσο κοντά δεν έχω ξανάρθει ποτέ. Μάλλον, ναι. Ποιος το μαζώνει πια, το φοβεί. Ναι, ναι, ναι.
και πάει το λέξο ότι έχει συλλογηματάκι. Έχω κοιτά τα κύματα, με βογγίτα τα κύματα στους βράχους χτυπούσα την ώρα που πνιγότανε ο Τζέκας στη γραμπούσα. Τώρα πια δε θα ξανασαλπάρει ψάρια να γεμίσει το αμπάρι. Δε θα ξαναρίξει πια τορπίλα στη γραμπούσα Γιωσόζο και Καμίλα. Και τη γραμπούσα σκέπασε και τη γραμπούσα σκέπασε μαύρο βαρύ σκοτάδι όταν κατεβάζανε το Τζέκα εις τον Άδη. Δε θα ξαναρίξει πια τορπίλα στη γραμπούσα Γιωσόζο και Καμίλα. Τώρα πια δε θα ξανασαλπάρει ψάρια να γεμίσει το αμπάρι. Τώρα με πόνο η θάλασσα, τώρα με πόνο η θάλασσα την αμμουδιά χαϊδεύει, γιατί ο Τζέγκας πνίγηκε και ποιος θα τη ψαρεύει. Τώρα πια δε θα ξανασαλπάρει ψάρια να γεμίσει το αμπάρι. Δε θα ξαναρίξει πια τορπίλα στη γραμπούσα Γιωσόζο και Καμίλα.
και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δεύτε προκυρήσου προφέσουν του βασιλείμου Θεό. Δεύτε προκυρήσουν και προσφέσουν του στόχου βασιλείμου Θεό. Δεύτε προκυρήσουν και προσφέσουν να το στόχο βασιλείμου. Ευλόγη ψυχή μου τον Κύριο Θεό του αλήθης πρώτα. Εξομολόγησε με γλαπέπε να δείξει από τον άνθρωπο του Πάτερ. Εκείνον τον ανωστέα στη γάρα του λέντι στην πλευρά αυτού. Ότι δεις νεύθυνε επικάσουν αυτό περιπατώρε περίπου ανέμων. Ο ποιόν της αγγέλας αυτού κλέβα του λουλούς από του σώμα. Θεμελιώνται γη επί τα στάλων αυτής, ου πληθείς δευτερινών και όνους. Άβησος τους μάτου περιβόλων αυτό ξαναρίαν στήσουν και ύδατα, από την τιμή σε όσους πέψουν από τους φωνείς του λουλούς τη διάση. Αναβαίνουν στην όρη και καταβαίνουν στην παιδεία του τόπος να θεωρητίας τους αυτά. Όριον εδώ παραλέψουν δεν επιστρέψουν καλύψε τη γη. Αποθέουν σιγά σε αρφά ξαναμέρους των ονέων δηλεύσουν ύδατα, ότι όσοι πάντα φιλία του τριμού του δέξοδο να δείξει ξαναυτόν. Επ' αυτά τα ευθυνά του ουρανού κατασυντρώσει εκ μέσα των μετρών δώσει φωνήν. Ότι στον όρι των υπερνών αυτού από καρπού των έρευνων σου καρταστήρ στη γη. Ξερατέρων χόρτων της στήλης εγγλώτη δίλη εκ των ανθρώπων. Το εξαγαγήν άρτων εκ της γης και είναι σε φρέη καρδίαν ανθρώπου. Φυλάει να πρόσωπο να λέω και άρτος καρδίαν ανθρώπου στηρίζει. Προσπαθείς τα ξύλια του παιδί και έδε του Λιβάνου ως εκείτευσαν. Εκεί στην κέναν σε έρθω είδε κατηγήκη δε αυτόν. Όλοι και ψηλά τους ελάβουν και έρθουν καταγγείς να βοείς. Επίσης στην Ισιούς ο ήλιος που την συνάξου έτος σκότος και γέννη τον ύξ. Και αυτοί διελέψονται πάντα τα θηρία του δρυμού. Σκήνει ο λιώμενος τα πάση ελπίδου παρτίνο πρόσιν αυτής. Ανέτερην ο ήλιος και συνήθως τα Αγίας Σαμάντας αυτό κοιτάσσονται. Εξελεύστε το άνθρωπο του φτερούν αυτού και από την εργασία αυτής της πέρας, όσο μεγαλύτερα ως ο Κύριε πάντα, σοφία επίσης, επιδότη η γύψη σε ζώο. Απ' τη θάλασσα μεγάλη και ευρύχωρος, εκεί ελπετάνω πια στην αρτιμόσα, μικρά με τα μεγάλων. Εκεί πλοία διαπορεύονται δράκων ούτως συνέπεισα μπέζουν αυτοί, πάντα προσέπτους ο φως του, δούνε την τροφινά των εισέκερων, δόντος σου άθρη συντέξη. Ανοίξαντος τα χείρα. Τα σύμπαντα που στον Χριστό τους αποστρέψαντος δεν στο πρόσωπο ανταρακτήσονται. Ανταναλύσει το πνεύμα αυτόν και κλείψει το πού να τον επιστρέψεις. Εξαποστολεί στο πνεύμα και κτιστήσονται και ανακαινεί στο πρόσωπο της γης. Ήτο δόξα Κυρίου, εφραθείτε Κύριος επί της έργης αυτού. Ο επιβλέπων επί τη γη και ποιόν αυτή τρέμει, ο απτόμενος των ωραίων και καπνίζονται. Άσο με το Κύριο εν ζωή μου ψαλώ το Θεό μου, έως υπάρχω. Τη διηθή αυτό διαλογή μου, εγώ δεν φρατήσω επί το Κυρίο. Εκλείπει η αμαρτωλή από της γης και άλλο μειώστε μη υπάρχει αυτούς. Ευλόγη ψυχή μου τον Κύριο, ο ήλιος έγνω τη δύση αυτού, έθους σκότος και γένε τον ύξ. Όσο μεγαλύτερη τα έργα σου Κύριε, πάντα σοφία επί σας. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγιο Πνεύματι και νίκαια και στον αιώνων. Αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα σε ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σε ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σε ο Θεός. Η ελπίσιμο Κύριε, δόξα σε. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και στον πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ του Αγίου οίκου τούτου και των μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού, εις ιόντων εν αυτό του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ του Αρχιεπισκόπου και Πατρός ημών Αμφιλοχίου, του Τιμίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ Διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού, του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ της ενορίας ταύτης πάσης πόλεως χώρας και των πίστη οικούντων εν αυτές του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ ευκρασίας αέρων εφορίας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ πλεών των οδηπορούντων, νοσούντων καμνών εχμαλώτων και σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε Υπέρ του
από πάσης θλίψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη. Κύριε ελέησον. Παναγίες εχράντου υπερευλογημένης εδόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και αή Παρθένου Μαρίας με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες εαυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Ότι πρέπει εσύ πάσα δόξα, τιμή και προσκύνηση στο Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε, και κράξα προς εις ακούσον μου, Κύριε. Κύριε, και κράξα προς εις ακούσον μου, πρόσχε στη φωνή της δεήσεώς μου. Εν το και κραγένε με προσέ, εις ακούσον μου, Κύριε. Κατευθυνθεί το η προσευχή μου, ως η μία μα ενώπιον σου. Έμπαρση στο χειρό μου, θυσία εσπερινή, εις ακούσον μου, Κύριε. Κύριε, φυλακή το στόματι μου και θύραν περιοχής περί τα χείλη μου. Μη εκκλίνεις την καρδία μου εις λόγους πονηρίας, του προφασίζεστε προφάσεις εν αμαρτίες. Συνανθρώπης εργαζομένης στην ανομία και ούμις διάσω μετά των εκλεκτών αυτών. Παιδεύσει με δίκαιος εν ελέη και έλεξη με έλεον δε αμαρτωλού μη λιπανάτω την κεφαλή μου. Ότι προσέ, Κύριε, Κύριε, η οφθαλμή μου επισύρπησα μη αντανέλη στην ψυχή μου. Φύλαξω με από παγίδος η συναίσθησαν τόμη και από σκανδάλο τον εργαζομένο την ανομία. Εσούνται να φιβλίστρο αυτόν η αμαρτωλή, κατά μόναση μη εγώ έως αν παρέλθω. Φωνή μου προς Κύριον και κράξα, φωνή μου προς Κύριον εδεήθη. Εξάγαγε εκ φυλακής την ψυχή μου, του εξομολόγησαστε το όνομα σου. Εσπερινών ύμνων και λογική λατρεία, στη Χριστέ προσφέρομεν, ότι ευδόκησας του ελεήσε ημάς, δια της Αναστάσεως. Εμέ υπομένους οι δίκαιοι έως σου ανταποδόσμοι. Κύριε, Κύριε, μη απορρίψεις ημάς από το προσώπου σου, αλλά ευδόκησο του ελεήσε ημάς διά της Αναστάσεως. Βαθέων και κραξάσι, Κύριε, Κύριε, εις άκουσον της φωνής μου, και αιρεσίων Αγία μήτηρ των εκκλησίων, Θεού κατοικητηρίων, σίγαρε δέξω πρώτη, αφεσίν αμαρτιών, δια της Αναστάσεως. Γεννηθήτω τα ότα σου προσέχοντα εις τη φωνή της δεήσεώς μου.
ο εκ Θεού Πατρός Λόγος, πρώτον αιώνο γεννηθείς, επεσχάτω δε το χρόνο, ο αυτός εκ της απειρογάμου σαρκωθείς, βολήσει σταύρωση θανάτου, υπέμεινε και το πάλε νεκροθέντα άνθρωπον, έσωσε διά της αυτού Αναστάσεως. Εν το όνοματό σου επιπεινάσε, Κύριε, επέμεινε η ψυχή με στο λόγο σου, ήλπισαν η ψυχή μου επί των Κυρίων, την εκ νεκρών σου Ανάσταση, δοξολογούμε Χριστέ, της ελευθέρωσας αδαμιαίων γένος, εκ της του αδού τυραννίδος, και δωρήσω το κόσμος Θεός, ζωήν αιώνιον και το μέγα ελεός. Εάν ανομίας παρατηρήσεις, Κύριε, Κύριε, της υποστήσετε, ότι παρασύ ο ηλασμός εστί. Δόξα σοι Χριστέ σωτήρ, Κύριε Θεού μονογενές, ο προσπαγής εν το σταυρό και Αναστάς εκ του τάφου τρίμερος. Από φυλακής πρωίας μέχρι νυχτός, από φυλακής πρωίας ελπισάτο Ισραήλ επί των Κυρίων, οι πνευματορρήτορες, οι μαθητές του σωτήρος, του πνεύματος όργανα, πίστη χρηματίσαντες διεσπάρισαν, εις τα γης περάτα, το σεπτόν κήρυγμα, ορθοδόξος καταστήροντες, έξον ευλάστησαν, Θεία Γεωργία και Χαρίτη, μαρτύρων τα στρατεύματα, πάθος το σεπτόν εικονίζοντες, διαπολιτρόπων στρεβλώσεων μαστίγων και πυρός, και παρησία πρεσβεύουσιν υπέρ των ψυχών ημών. Ότι παρά το Κυρίο το έλεος και πολύ παρά αυτό λύτρωσης, και αυτός λυτρώσεται το Ισραήλ εκ πασό των ανομίων αυτού. Κύριε καιόμενη της του Κυρίου αγάπης, πυρός κατεφρόνησα και ως θύατρα και αναπτώμενη, εις επτή μάρτυρες εκ Χριστόν έπλεξαν, φρυγανώδες πλάνη, φρίαγμα, θηρόδε έφραξα στόματα, σοφές επίκλεισες και κάρας εκτενόμενη, έτεμον εχθρού πάσας φάλαγγα, και τους των αιμάτων προγέοντες κρουνούς καρτερικός, την εκκλησία κατήρδευσαν, πίστη αναθάλουσα. Ενείτε τον Κύριο πάντα τα έθνη, επενέσατε αυτόν πάντες οι λαοί. Θυρσή προσπαματιλεύτε πιστή ημέρων χωρίαν, επικροτήσαντες ευσεβώς πανηγυρίσομε, και των Αγίων πάντων την δεδόξων και σεβασμίων μνήμην εδόξως τιμήσομε. Λέγοντες χαίρετε Απόστολοι ένδοξοι, προφήτες και μαρτύρες και ιεράρχε, χαίρετε όσιον ο Δήμος και των δικαίων, χαίρετε τιμίων γυναικών ο χορός.
Χριστόν υπέρ του κόσμου πρεσβεύσατε, νίκα στο βασίλη κατά βαρβάρων χωρίσαστε και τεσπίκες ημών το μέγα ελαιό. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Ο ποιητής και λυτρωτής μου Πανάγνε Χριστός ο Κύριος, εκ της συνειδίως προελθόν εμένε δισάμενον της προηκατάρα τον Αδάμ ηλευθέρωσε. Διός Πανάγνε ως του Θεού μητρίτε και παρθένον αληθώς βόμεας ηγείτος το χέρι του αγγέλου χέρε δεσπίνα προστασία και σκέπη και σωτηρία των ψυχών ημών. Μοίρα πολύ στον δούλο σου δέσποτα κατορίμασον ειρήνη, ότι είδον η ευθορμήν σου Διός, ότι μας κατά πρόσωπο πάντων των λαών, φως αποκάλυψη εθνών και δόξα λαού σου Ισραήλ. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος λέησον ημάς, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ημάς, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος λέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι, και νυν και αεί και στον αμήν. Παναγία Τριάς λέησον ημάς και τάσσον ατήσιμον, δέσποτα σηκώσουν μία σημείν Άγιε ψυχίες τρισιμών, ένα και εν το όνοματό σου, Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, Κύριε λέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι, και νυν και αεί και στον αμήν. Όλοι μαζί, Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως στον ουρανό και επί της γης. Των άρτων ημών των επιούσιων, δώσει ημίν σήμερα, κάθε σημείν τα φιλήματα ημών, ως και εμείς αρθίεμεν στους οφειλέτες ημών. Εμείς εν έγγις ημάς πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστιν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν εξ ύψους κατήρθες ο έσπαγνος, ταφήν κατεδεξιότριμερον, εινά ημάς ελευθερώσεις των παθών, η ζωή και η Ανάσταση ημών, Κύριε, δόξα σοι. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, τον εν όλο τον κόσμο μαρτύρωσου, ως πορφύρα και βύσσω τα αίματα, η Εκκλησία σου στολισαμένη δια τον βοάσει, Χριστέ ο Θεός, το λαό σου, του στιχτηρμοϊού σου κατάπεμψον, ειρήνη την πολιτεία σου δόρισε, και τες ψυχές ημών το μέγα έλεος. Ως τον εχμαλώτων ελευθερωτής και των δοχών υπεράσπιστης, ασθενούντων ιατρός βασιλέων υπερμαχός, τροπεοφόρε μεγάλο μάρτης Γεώργιε, πρέσβευε Χριστό το Θεό, σωθήνετας ψυχάς ημών, και νυν και αεί και σε αιώνας των αιώνων αμήν. Το απεώνος απόκριφων και αγγέλης άγνωστων μυστήριων, Δια σου Θεοτόκε της επίγης με φανέρωτε, Θεός ένας ηχήτω ενώσεις αρκούμενος, και σταυρών εκουσίως υπέρ ημών καταδεξάμενος, Διού αναστήσας των πρωτόπλαστων
έσωσεν εκ θανάτου τας ψυχάς ημών. Σοφία, εν ευλογητός Χριστός ο Θεός ημών, πάντοτε νυν και εκεί σε αιώνας των αμήν. Στερεά η πίστη των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, στην τη Αγία Εκκλησία εν ορία νήσων και πολιτάψη αιώνας αιώνος. Αμήν. Δόξα σε Χριστέ ο Θεός, επίσημο δόξα σε Αναστάση εκ νεκρών Χριστός, ο Θεός Θεός ημών. Τες πρεσβείες Παναχράντου και Παναμόμου Αγής Ευθυμητρός, δυνάμει του Οικειζωπίου Σταυρού, προσίας του τιμήν επουρανίων δυνάμενων σωμάτων, ηθεσίες τιμίου και δόξου προφήτου και προρόξου του Ιωάννου. Τον Αγίων Δόξων Πανθείων Αποστόλων, τον Αγίων Δόξων Τον ευλογώντα και αγιάζοντα ημάς, Κύριε φύλατε εις πολλά έτη. Των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Η Αγία Τριάς και χάρη των Αγίων πάντων με τα πάντων ημών. Αμήν. Η ώρα είναι προχωρημένη και νομίζω πως θα πρέπει να ευχαριστήσουμε με την δική μας τον Θεό που μας αξιώνει και φέρνει στην εορτή των Αγίων πάνω σε αυτή τη βραχονισίδα να συμπροσευχηθούμε. Δεν θα επεκταθούμε περισσότερο. Θέλω να σας παρακαλέσω πάντοτε και να σας ευχαριστήσω για την ευλάβεια και την αγάπη που έχετε για τις εκκλησίες της ενορίας, για τον σεβαστό τρόπο με τον οποίο παρακολουθήσατε και συμμετείχατε και συμπροσευχηθήκατε στην ακολουθία του Σπερινού των Αγίων Πάντων, και να ευχηθώ από καρδία σε εσάς και στις οικογένειάς σας χρόνια πολλά και ευλογημένα με την προστασία των Αγίων Πάντων. Επίσης θέλω να ευχαριστήσω τους επιτρόπους και όλους όσους σε αυτό το απομακρυσμένο από την ενορία και από τους ενοριακούς ναούς ναΐδιο, το όμως διακοσμημένο από την ευμορφία του φυσικού κάλους. Εδώ λοιπόν εμείς ερχόμαστε και προσευχόμαστε και θέλω να σας ευχαριστήσω που είσαστε και φέτο, και εύχομαι για πολλά έτη η χάρις των Αγίων να μας οδηγεί στο να προσευχόμαστε στους Αγίους και να τιμούμε τους Αγίους. Και ένα σημαντικό είναι αυτό που λέμε στην Εκκλησία, ότι η τιμή προς τον Άγιον είναι μίμησης Αγίου, και οι Άγιοι πάντες είναι σαν οδοδείκτες που μας δείχνουν τον δρόμο της σωτηρίας. Σας ευχαριστώ που είσαστε ευλαβείς και ερχόσαστε. Να είσαστε καλά, χρόνια πολλά και ευλογημένα.